Καλημέρα σε όλους τους φίλους μας από τις εγκαταστάσεις της εταιρείας Σαρακάκη στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης. Σήμερα και αύριο έχετε την ευκαιρία σε μια ανοιχτή εκδήλωση να γνωρίσετε από κοντά τα νέα οχήματα της Volvo FH Aero. Τα στελέχη της εταιρείας είναι εδώ για να σας δώσουν κάθε πληροφορία που χρειάζεστε. Ήδη η προσέλευση του κοινού είναι μεγάλη, ήδη ο κόσμος ξεκίνησε να έρχεται. Αρκετοί μεμονωμένοι αυτοκινητιστές, ιδιοκτήτες εταιρεών και από διάφορους στόλους είναι εδώ για να γνωρίσουν τα Volvo. Σας περιμένουν. Καλημέρα Παύλο. Σας καλωσορίζουμε σε εγκαταστάσεις μας στο Καλοχώρι. Είναι το Open Day σήμερα και αύριο που είχαμε συζητήσει και σε παλαιότερη συνέντευξη. 10 με 6 ώρες λειτουργίας. Έχουμε όλη την καινούρια σειρά Volvo FH Aero. Έχουμε ηλεκτρικά φορτηγά, έχουμε την ναυαρχίδα μας το 780. Έχουμε αρκετή προσέλευση και ας είναι πολύ πρωινή η ώρα. Σας περιμένουμε όλους εδώ να δείτε τα καινούργια μας προϊόντα, να ανταλλάξουμε απόψεις, να πιούμε την πύρα μας, να δροστούμε γιατί κάνει και ζέστη όπως βλέπεις σήμερα και να περάσουμε δημιουργικά τις ημέρες μας.